Καλησπέρα οικογένεια του YouTube, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing, review and test. Σήμερα έχω τη Silvercrest XL Air Fryer, also for grilling, baking and cooking. Ρύθμιση από 60 έως 200 βαθμούς Κελσίου, 6,7 λίτρα χωρητικότητα με 2150 watts. Ας ανοίξουμε λοιπόν στη συσκευασία και να δούμε πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε φτιάχνοντας κάποια φαγητά. Έχουμε και το εγχειρίδιο χρήσης, καλώδιο, 1,2 μέτρα. Μπορείτε να έχετε εδώ το καλώδιο, να το μαζέψετε για αποθήκευση. Άνοιγμα εξόδου αέρα σε μαύρο και ασημή χρώμα. Μου αρέσει. Το καλάθι. Πιέστε αυτό το κουμπί και μπορείτε να αφαιρέσετε το καλάθι. Πιέστε αυτό το κουμπί εδώ μέσα για να αφαιρέσετε το εσωτερικό καλάθι. Εδώ έχουμε την ένδειξη Max σε αυτό το σημείο και εδώ η μέγιστη στάθμη πλήρωσης είναι 5,2 λίτρα. Παρόλο το ότι είναι 6,7 λίτρα, το μέγιστο για αυτό το καλάθι είναι 5,2 λίτρα. Εδώ έχουμε το άλλο καλάθι, μέσα μαζεύεται όλα τα υγρά από το ψήσιμο. Τοποθετήστε το, πολύ εύκολα να το βγάλετε, πατήστε το κουμπί ξανά και αφαιρέστε. Εσωτερικά φυσικά έχουμε και την θερμαινόμενη αντίσταση, εδώ πάνω. Κάποιες ενδείξεις δίπλα με τους χρόνους ψησίματος και τη θερμοκρασία. Παράδειγμα 30 λεπτά στους 190 βαθμούς για 500 γραμμάρια τηγανιτές πατάτες, κατεψυγμένες πατάτες. Και 20 λεπτά 190 βαθμούς για 500 γραμμάρια όχι κατεψυγμένες πατάτες. Ή 30 λεπτά στους 200 βαθμούς για το κοτόπουλο. Θα τα δούμε όλα αυτά στη διαδικασία του βίντεο. Και φυσικά μπροστά έχουμε την οθόνη και πεδίο χειρισμού. Κουμπί ενεργοποίησης απενεργοποίησης. Κουμπί για τη θερμοκρασία, μπορείτε να αλλάξετε τη θερμοκρασία. Το timer, μπορείτε να αλλάξετε το χρόνο μαγειρέματος. Και λειτουργία έναρξης και παύσης. Και ο περιστροφικός διακόπτης. Και όπως βλέπουμε έχουμε 6 προγράμματα. Reheat, Roast, Bake, Dehydrate, Preheat and Air Fry. Μπορούμε να δούμε τη θερμοκρασία, 180 βαθμούς Κελσίου, 15 λεπτά. Πατώντας το κουμπί Temp, μπορούμε να ρυθμίσουμε τη θερμοκρασία από 60 στους 200 βαθμούς Κελσίου. Το χρόνο από 1 λεπτό μέχρι 60 λεπτά. Μου αρέσει αυτός ο περιστροφικός διακόπτης γιατί είναι πολύ εύκολο να ρυθμίσουμε την θερμοκρασία και το χρόνο ψησίματος. Πατάμε το κουμπί έναρξης και ξεκινάει. Εάν δεν θέλουμε να διαλέξουμε κάποια από αυτά τα προγράμματα. Παύση, αναβοσβήνει, έναρξη πάλι. Και σταματάει αν αφαιρέσουμε τον κάδο. Και ξεκινάει πάλι. Πατάμε το κουμπί απενεργοποίησης και σταματάει. Σταματάει ο αέρας μετά από μερικά δευτερόλεπτα. Το ανοίγουμε πάλι. Με αυτό το περιστροφικό διακόπτη μπορούμε να επιλέξουμε ένα από τα 6 προγράμματα. Το πατάμε και επιλέγουμε. Λιχνίες
για το κάθε πρόγραμμα. Reheat είναι για την θέρμανση. Σημαίνει ότι όταν έχουμε φτιάξει ένα φαγητό μπορούμε να το θερμάνουμε πάλι. Και μπορούμε να διαλέξουμε τη θερμοκρασία. Προκαθορισμένη είναι 200 βαθμούς Κελσίου. Ξανά από το 1 έως το 200. Η timer προκαθορισμένο 15 λεπτά. Από 1 λεπτό έως 60 λεπτά. Και ξεκινάμε. Για να σταματήσει ξανά, το κλείνουμε και σταματάει. Roast. Για μπριζόλες και κοτολέτες, προκαθορισμένα έχουμε τα 20 λεπτά και 200 βαθμούς Κελσίου. Και ξανά μπορούμε να ρυθμίσουμε. Από 60 έως 200. Και ο χρόνος από 1 λεπτό έως 60 λεπτά. Bake. Για μάφιν, γλυκά και είδη αρτοποιίας και ζαχαροπλαστικής. Προκαθορισμένα 150 βαθμούς Κελσίου και 18 λεπτά. Και ξανά μπορούμε να ρυθμίσουμε από 60 έως 200 βαθμούς Κελσίου ή το χρόνο ψησίματος από 1 λεπτό έως 60 λεπτά. Dehydrate. Εδώ δεν μπορούμε να ρυθμίσουμε τη θερμοκρασία. Είναι μόνο στους 60 βαθμούς Κελσίου. Αλλά το χρόνο μπορούμε να τον ρυθμίσουμε λεπτά. Πηγαίνει από 1 λεπτό μέχρι 24 ώρες. Και αυτό το πρόγραμμα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για αφήγρανση, αποξήρανση τροφίμων, δαμάσκηνα, φέτες μήλου και άλλα. Preheat. Μπορούμε να ρυθμίσουμε ξανά τη θερμοκρασία από 60 έως 200 βαθμούς Κελσίου και το χρόνο από 1 έως 60 λεπτά. Προκαθαρισμένα είναι τα 5 λεπτά. Air Fry. Προκαθορισμένα 190 βαθμούς Κελσίου. Πάλι μπορούμε να ρυθμίσουμε από 60 έως 200 βαθμούς Κελσίου και το χρόνο από 1 έως 60 λεπτά. Προκαθορισμένα είναι τα 30 λεπτά. Θα διαλέξω Preheat, γιατί θα κάνω μπριζόλες χοιρινές λαιμού. Start. Και βλέπουμε και τα δευτερόλεπτα. Ηχητικό σήμα όταν τελειώνει. Τέλεια. Και τώρα μπορώ να προσθέσω τις μπριζόλες. Το preheat πρόγραμμα μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε αφού βάλετε όλα τα υλικά μέσα στο καλάθι. Κάντε ένα preheat 5 λεπτά και ύστερα βάλτε τη διαδικασία ψησίματος. Τις ετοίμασα και τις μπριζολίτσες. Ώρα να τις βάλουμε μέσα. Μόνο 2 θα χωρέσει. Έτοιμες για ψήσιμο. Roast. Πρόγραμμα. 200 βαθμούς Κελσίου για 20 λεπτά. Και τελείωσε. Κάποια στιγμή στη μέση του ψησίματος το άνοιξα και τσέκαρα αν είναι όλα καλά και αναποδογύρισα τις μπριζόλες. Ωραία! Λίγο καθάρισμα και θα είμαστε εντάξει. Για να δούμε, ψήθηκαν καλά. Περίφημα. Πεντανόστιμες. Πάμε για τηγανιτές πατάτες. Και αυτά είναι τα ζουμιά που έχουν μείνει μετά το ψήσιμο. Κάθε φορά καθαρίστε τον κάδο. Θα τις βάλω όλες
Η ιδανική ποσότητα είναι 500 γραμμάρια, μέγιστη ποσότητα 1,4 κιλά. Αυτά είναι 1 κιλό ακριβώς. Και πρέπει κάθε 5 λεπτά να γυρνάμε τις πατάτες. Ας διαλέξουμε και το πρόγραμμα. Air Fry 190 βαθμούς Κελσίου για 30 λεπτά. Στα 25 λεπτά έχω ηχητικό σήμα, να τα βγάλω και να ανακατέψω. Και πάμε ξανά. Πάλι ηχητικό σήμα στα 20 λεπτά, βγάλτε. Wow, οκ. Δεν είναι πολύ σταθερό, δεν μου αρέσει αυτό. Καλά είναι, τελειώνουμε. Έτοιμες. Αυτό δεν ξέρω γιατί το κάνει. Ωραιότατες πατατούλες. 1 κιλό. Απίστευτα νόστιμες. Πάμε για φιλετίνια κοτόπουλο παναρισμένα. Άψογα. ...190 βαθμούς Κελσίου... ...για 17 λεπτά. Έτοιμα τα κατεψυγμένα φιλετίνια. Wow. Απίστευτο ψήσιμο. Ζουμερό καλοψημένο κοτόπουλο. Τέλειο. Για μια οικονομική επιλογή, αυτή η φριτέζα αέρα προσφέρει πραγματικά υψηλή απόδοση και μέγεθος. Η χωρητικότητα Excel των 5,2 λίτρων είναι φανταστική για οικογένειες. Μπορείτε εύκολα να μαγειρέψετε 1,4 κιλά πατάτες τηγανιτές ή ακόμα και ένα μικρό ολόκληρο κοτόπουλο. Κάτι που αποτελεί τεράστιο πλεονέκτημα. Χάρη στην εύχρηστη ψηφιακή οθόνη αφής, τα 6 προκαθορισμένα προγράμματα που σας απαλλάσσουν από τη χρονοβόρα διαδικασία του δείπνου και την ευκολία που σας προσφέρει το αντικολλητικό καλάθι που πλένετε στο πλυντήριο πιάτων, αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Μπορείτε να την αποκτήσετε μόνο με 60 ευρώ. Είναι μια πανίσχυρη επιλογή που κάνει το υγιεινό τηγάνισμα προσιτό και απλό. Αν αυτό το βίντεο σας βοήθησε να αποφασίσετε αν θα το αγοράσετε, παρακαλώ δώστε ένα like. Και αν ενδιαφέρεστε για περισσότερες ειλικρινείς κριτικές για οικονομικά gadget και συσκευές κουζίνας, φροντίστε να εγγραφείτε και να πατήσετε το κουδουνάκι ειδοποιήσεων, ώστε να μην χάνετε κανένα από τα επερχόμενα βίντεό μου. Σας ευχαριστώ πολύ όλους που συντονιστήκατε, συνεχίστε να μαγειρεύετε, συνεχίστε να εξερευνάτε και θα σας δω στο επόμενο βίντεο.